Hobby Festival 2025 και έχω εδώ κοντά μου τον Παντελής Αρβανίτης, πρόεδρος και εκπαιδευτής της Pegasus Aviation για τα drones, τα ΣΜΙΑ, τα μη επανδρωμένα οχήματα. Τι ωραία, είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο αυτό. Ιδιαίτερο και όχι μόνο για χόμπι, αλλά και για επαγγελματικές εφαρμογές, καθώς χρησιμοποιείται και από μεσίτες, από εθελοντές για έρευνα και διάσωση, από γεωλόγους, τοπογράφους, αρκεί να έχουμε φαντασία και οι εφαρμογές έρχονται. Τέλεια. Πού θα μπορούσαμε να σας βρούμε, ώστε να ενταχθούμε και εμείς στο δυναμικό σας ή να μάθουμε περισσότερα πράγματα για σας? Ενώ μπορώ να σας βρω στο Facebook, στο Instagram, κάπου? Ναι, και στην ιστοσελίδα μας, pegasusaviation.gr, αλλά και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Και βέβαια η σχολή είναι στην Γλυφάδα. Τα μαθήματα όμως μπορούν να γίνουν και διαδικτυακά σε όλη την Ελλάδα. Οπότε δεν έχουμε κάποιο θέμα περιορισμού χώρου. Παντού μπορεί να γίνει η εκπαίδευση. Τέλεια. Πώς σας φαίνεται το Hobby Festival που συμμετέχετε? Καλό, είναι η δεύτερη χρονιά που ερχόμαστε. Υπάρχει χρώμα, ζωή, ζωντάνια, εφευρετικότητα, πολύ ωραίο περιβάλλον, χαρούμενο. Ό,τι πρέπει και για επαγγελματίες, αλλά και για νέα παιδιά, για χομπίστες, βρίσκουν ό,τι θέλουν εδώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.